Ωραία παιδιά, λέω να σπάσω στο ξύλο κανένα σπασικλάκι. Παιδιά. Άντε, πήγε να σπάσει κανένα σπασικλάκι. Άντε, σπάσαμε στο ξύλο, Εμείς θα κάτσουμε εδώ επειδή έχουμε κουραστεί. Λέω όχι ρε παιδιά, τώρα σπάσει κανένα σπασικλάκι, να το σπάσει στο ξύλο. Έλα κάτσε εδώ να μιλήσουμε ρε. Άφησε το μωρέ, έχει πολλή ενέργεια, εμείς έχουμε κουραστεί τώρα. Άντε, πήγαινε ρε μπουφ. Παιδιά, να έρθω κι εγώ, βασικά, όχι, Κώστα να έρθω κι εγώ. Φέρε πάσα ρε Γιάννη. Ομπα. Πώς το λένε. Όχι ρε, θέλω να πάω λίγο μόνος μου, please. Καλά, εντάξει, θα κάτσω εδώ με τους φίλους μου. Φίλε, σπασικλάκι, πήγαινε κατευθείαν στο γραφείο των δασκάλων. Όχι, πλάκωσέ με. Καλά, σε πλακώσω. Ναι, εγώ πλάκωσέ με. Καλά. Πονάω, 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 πονάω. Μην το ξανακάνεις αυτό. Εντάξει. Άσε με. Κάτσε μάγκα. Δεν είσαι μάγκας. Λίγος μάγκα. Ναι. Φίλε, κουτούλησες απάνω μου. Θα σε χτυπήσω επειδή αυτός είναι κανόνας. Κανόνας. Ποτέ. Άσε με. Είδες, κουτούλησες απάνω μου. Άσε με. Τι κάνεις. Βρέθηκα, συγγνώμη. Η Ελία. Μάριε, πήγαινε κάτω. Σπασικλάκι ρε Τζεφρί. Έλα ρε μουσικό. Πήγαινε κάτω. Έλα ρε Τζεφρί. Έλα ρε Μάριε. Ξανακλείσει. Φίλε, έπεσες απάνω μου.